XDDDDDDDDDDDDDDD. Γεια σας φίλοι μου, Σπέσαρης εδώ και σήμερα θα παίξουμε λίγο Counter Strike Global Offensive Casual. Δεν θα πω κομπέιτι για να πάρω ένα καινούριο PC, οπότε βλέπετε σε τι condition έκανα κάτι βίντεο. Τέλος πάντων, ας ξεκινήσουμε το παιχνίδι. Why not? Let's roll. Και μπήκαμε στο... για να ανταστεί ο Casual. Το ίδιο συνηθισμένο map. Load you can't. Εύχομαι να έχω αρκετά frames. Φαίνεται εκεί πάνω. Οπότε αυτό είναι καλό. Βέβαια θα αγοράσω καινούριο PC αυτή τη χρονιά. Οπότε θα παίζω και σε καλύτερο condition. Το οποίο μου αρέσει. Το αγαπημένο μου βέβαια. Το χρησιμοποιώ ένα cross και βασικά τώρα δικό μου. Αλλά σε εκείνο το condition χρησιμοποιώ το Scream. Αν ξέρετε όνομα. Ωραία. Να πω θέλω να μπω και CD. Και το score είναι 0-7 και είναι 1-2. Και θα χάσουμε. Xbox, right side of Xbox, Trinket. Οκ, για να δούμε αυτό τώρα. Ωραίο. Βέβαια το... Πρώτα πιστόλι μου. Μέσα στο B. Όπα. Έλα, ξαναπήγα ρε. Άντε, yes. Surprise, motherfucker! Wait, what? Shut the fuck up, you cunt! Γαμίστε το ντομπούστη. Περιμένετε λίγο, το χαμηλώσω γιατί είναι... τα αυτάκια μου. Οπα, what? Oh, με ninja! Άρα αυτά. Για να δούμε πως θα τα πάμε στο πρώτο γύρο. Let's move out. Let's move it. Oh shit. Grenade out. Πήγε από εδώ ρε μαλακά. Να βρω. Αχα. Βάζεις εσείς με τα πιστόλια. Βέβαια θα παίξω ένα casual γιατί είναι αρκετά μεγάλο. Υποθέτω. Όλοι οι πες μου τι έχετε πείτε. Έχω τη βίντεο. Laying down smoke. Κανείς δεν θα το καταλάβει. Κανείς. Εκεί είναι αλφα. Εδώ δεν βλέπω αλφα. Τέλεια. Flashbang. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Defusing the bomb. Ah, piss. Terrorists win. Δεν πειράζει.
Γεια. Let's go. Λογικά θα κάνω νίντζα σε όλους τους γύρους. Πάμε να τους γαμίσουμε. Πάμε να τους χτυπήσουμε. Θα κάτσω εδώ πέρα. Ακούω τα Nate. Και λογικά έρχονται. I'm so fucked. Έρχονται. Τι ακούω. Fuck. Oh shit. No shit. Hello motherfucker. Ίσως δεν με είδαν. Throwing flashbang. What the fuck. Άντε δεν θα έρθει από μέρ. Για τον εμένα. Έλα τώρα, στον δίκιο. Πού είναι ο μόδερ. Μου το. Oh shit. Νάτος. Throwing smoke. Throwing flash. Έλα βουρέζω το κάνεις. Έλα το σέσιο. Τι πάω και κάνω μαλάκας ρε. Ναι. Easy peasy lemon squeezy. Oh my G. Smoke. Τέλος πάντων, το κατέχω το ninja. Flashbang. Deploying flashbang. Για να κρυφτούμε εδώ πέρα πάλι. Λογικά να με έχουν δει εδώ πέρα που κρύβομαι, τέλος πάντων. Ας κουνηθούμε λίγο πιο διπλά. Εδώ πέρα. Καλά δεν είναι και εδώ. Καλά δεν είναι και εδώ. Ναι, μια χαρά είναι. Μόνο μη με δούνε το πρόβλημα. Άντε ρε, πού είναι? Ο Mr. P250 Action. Όλοι δικοί μου εδώ πέρα. Όλοι. Και εγώ κάθομαι εδώ σαν τον καριόλι. Όλοι. Έτσι δεν έχετε ρε. Πουστή με. Πεστή με. Γιατί πάνε, δεν ξέρω. Εδώ πέρα είναι πιο όμορφα. Οξυγόνο. Δεν τίποτα. Κάτσω εγώ εδώ. Δεν κάνεις. Κάτσω εγώ εδώ. Να έρθει και ο φίλος μας με την βόμβα. Αν θέλει. Ο Mr. Horn solo τους έχει. Solo. Ό,τι πεις. Πάνε solo. Και εγώ περιμένω για τη βόμβα. Αχα. Δεν είμαι retarded. Γάμισε τους. Αφού δεν θα έχουν πει. Όλοι βιώνουμε για κάποιο λόγο. Longest 2v2 in CSGO history. Μια κάμερα. Μια πόρτα κάνει. Περιμένω. Really? Okay, βαριέστε. Okay. Καταλαβαίνω πολύ. Έτοιμος για όλα. Σεβόμαστε τους AFK. Παρακαλώ, όλο για σένα. Δεν γάμω το στάνιο σου. Τη ninja είμαι εγώ. Οι ninja έχουν πάντα ένα φευρικό σκάρ. Γεια σας δωράκι. Πως μου τι κάνει αυτός ο τότο. Αχα.
Για να δείτε, θα σας εξηγήσω τι θα πει μεγάλο. Να φορτώνουμε κιόλας, γαμώτο. Δεν φορτώσω. Παναγία μου. Πάρε ενέργειες. Μπράβο. Μπράβο κολοπέδιο. Πάρτε. Άλλο ζει. Incendiary. What? Εδώ πέρα Throwing πάει... flashbang. What? Okay. Mr. Totox με τις 10 ώρες και παίζει έτσι. Mr. Totox, το ξέρω ότι δεν είσαι hacker, αλλά είσαι... Για να είμαστε σίγουροι. Επειδή δεν βλέπω να γίνεται τίποτα, θα παίξουμε σοβαρά. Μ' έρθει κανένας. Κοιμίδες. Αδείς. Holy shit. Raging hard as fuck. Άσος θα ρεϊτζάρουν εκεί πέρα. Εγώ να παίξω το κάος άλλο και θα είμαι εδώ. Incendiary out. Flashbang. What? Fire in the hole. The fuck this game, fuck it. What? Θα το δούμε μαζί, Πάω τσεκάρω εδώ πέρα και βλέπω ένα γαμημένο χέρι. Ξαφνικά, εξαφανίστηκε της μανούλας σου το κολομέρι. Πάμε στο πέθανε ο Toxic. Έτσι ακριβώς δεν πέρα. Κοίτα το σκόρ, 0-0 και ένα MVP. Αυτό όλα πει. I'm retarded as fuck. Deploying flashbang. Βέβαια όταν πάρω το καινούργιο PC θα βάζω το βίντεο CSGO matchmaking. Επαναλαμβάνω γιατί αυτό το matchmaking είναι ηλίθιος επιστέρι πέρασαν αυτά. Tower καινούριο. Nice. Oh, Mr. FK in action. Hello. No. Hello. Mr. Baxter from behind. Εγώ μπορώ να σε βαρέσω τόσο στη μάπα. Άμα δεν έχεις ξαναβάλει τα μαζί μου. Ποιος είναι, ποιοι είναι αυτοί οι ξένοι, θέλω να δω. Potato, Πάμε εδώ. Αράζει. C'est qui le taulier? Σε κοίτογε. Δώστε και τέτοιο. Είναι ένας εδώ. No stop. Άγιος. Λελ, δεν τον έχω δευτιά μου. Αλλά αυτό το νόσκοπ ήταν epic. Πάμε εδώ. Let's do this. Μαλάκα, κοίτα τι κάνεις, ό,τι μπούτσες ρε μαλάκα, πώς έπαιζες έτσι ρε. Έλεος. Οκ, επειδή αυτό εδώ φαίνεται βαρετό,
Λογικά θα είναι... Θα παίξω ένα ακόμη γύρο και μετά θα το σταματήσω. Βασικά ήδη φτάσαμε σε 7 γύρους, οπότε γεια σας παιδιά, τα λέμε, έχουμε να κάνουμε. Θα βάλω και ένα βίντεο όπου να παίζω casual. Βέβαια όχι σαν αυτό επειδή το πρώτο μου, γιατί είναι για τον Μπούτσο. Ο Χελό με κρίζα αρχίδια, τέλος πάντων να παίξουμε και με αυτό μαζί του. Κλείνω και τα λέμε αργότερα.